Μπάρα θα κερδίσει όμως το κόρνερ. Γερολέμου περνάει μπροστά την μπάρα για τον Θεμιστοκλέους. Πιέζει ο Θεμιστοκλέους τον ο Φορνάντου και θα υποπέσει και σε φάουλ. Βραζιλιάνος αμυντικός. Απομακρύνει την μπάλα ο Φορνάντου. Φορνάντου ψάχνει να... Ο Φορνάντου όπως ο Φορνάντου που κρατάει μπάλα τώρα που είναι στα 21 του χρονιών Νιγηριανός. Ο Παντέλης στα 23 του, αλλάζουν οι δύο την μπάλα. Ο Τζάμα είναι να αγωνίζονται για πρώτη φορά βασική φέτος. Θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου, είναι αφαίρουν οι γηπεδούχοι οι οποίοι δείχνουν η κάθετη, είναι εξαιρετική. Ο Μακρύς ευκαιρία για το 2-0 πάνω στη γραμμή σχεδόν θα απομακρύνει ο Φορνάντο. Αυτή είναι η μεγαλύτερη φάση στο παιχνίδι. Ο Φορνάντου θα πέσει κάτω, θα κερδίσει και το φάουλ. Φάουλ στο οποίο έπεσε ο Θέμης. Ο Φορνάντου. Φορνάντου ανεβαίνει. Τζάμα αγωνίζεται σήμερα για πρώτη φορά ουσιαστικά. Στον κύριο Κόλμα να κάνει κάποιες αλλαγές, να χρησιμοποιήσει κάποιους άλλους. Στα 20 του χρόνια 14 συμμετοχές πέρσι. Μπροστά ο Αχυρώνας ο Νίσιλος.